δεν ξέρω, νιώθω πολλά. Ιδανικά πλασαρισμένο δίπλα στο κύμα, στον κόλπο του Ace Club, βρίσκεται το μεζεδοπωλείο ο Έαντας. Με ωραία θαλασσινή κουζίνα σας προσφέρουμε φρέσκες γαρίδες, καλαμάρια, χταπόδι. Ατού του μαγαζιού μας, το φρέσκο ψάρι. Αν αυτό είναι τρέλα ή έρωτας, θέλω μόνο στα... Τα εδέσματά μας όλα είναι χειροποίητα. Στα αστέρια πάμε, άνοιξε τα φτερά σου, πετάμε. Τι συμβαίνει κακός που ρωτάμε, είμαστε εγώ και εσύ, προχωράμε μαζί. Με θέα τη θάλασσα σας περιμένουμε να σας εξυπηρετήσουμε. Κοντά στο μεζεδοπωλείο μας θα βρείτε και τον εξοραϊστικό σύλλογο της περιοχής μας, όπως και το σύλλογο Αλίας. Όσο θα σε κι εσύ. Μη με ρωτάς, ξέρεις πως νιώθω κάθε στιγμή, κάθε λεπτό. Θέλω μαζί σου να το ζω. Όσα νιώθω για σένα μη με ρωτάς, αν αυτό είναι τρέλα ή έρωτας. Θέλω μόνο στα μάτια να με κοιτάς και να χάνομαι. Στα αστέρια πάμε, άνοιξε τα φτερά σου, πετάμε. Τι συμβαίνει κακός που ρωτάμε, είμαστε εγώ και εσύ, προχωράμε μαζί. Αφού στη γη δεν πατάμε, κράτησέ μου το χέρι και πάμε. Εγώ δίπλα σου θα είμαι, όσο θα σε κι εσύ. Όσα νιώθω για σένα μη με ρωτάς, αν αυτό είναι τρέλα ή έρωτας. Θέλω μόνο στα μάτια να με κοιτάς και να χάνομαι. Στα αστέρια πάμε, άνοιξε τα φτερά σου, πετάμε. Τι συμβαίνει κακός που ρωτάμε, είμαστε εγώ και εσύ, προχωράμε μαζί. Αφού στη γη δεν